Καλημέρα, καλημέρα, καλησπέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια, κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα για σήμερα. Συγγνώμη για το λαιμό. Πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα. Βασιλιάς Ξύφων, μάλιστα. Κάποιος εδώ θέλει να κάνει μια επικοινωνία μαζί σου, αλλά κρατάει μια ψυχρή στάση. Δηλαδή, θέλει να το κάνει, λέει, με έξυπνο τρόπο. Τώρα τι εννοεί εδώ πέρα? Θέλει, λέει, να τον σέβεσαι, θέλει, λέει, να πάρει και μία συμβουλή για να μιλήσει μαζί σου. Τι είναι αυτά, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, οκ. Πάμε να δούμε εμείς εδώ, άσος πεντάκτηνων, στο τώρα ο ερημίτης και στο μέλλον η δύναμη. Πάρα πολύ ωραία. Ενώ στο τώρα βιώνεται αυτό που πάντα βγαίνει, άπειρες φορές έχει βγει αυτή η κάρτα του ερημίτη, που θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή κάρτα για να τα βρούμε λίγο μέσα μας, τι θέλουμε, που πάμε, τι κάνουμε με αυτόν τον άνθρωπο. Δείχνει λοιπόν ότι είχατε κάτι καταπληκτικό στο παρελθόν που τείνει να γίνει και στο μέλλον το ίδιο και μάλιστα και πιο δυνατό κιόλας, γιατί με την κάρτα της ισχύως εδώ έχετε μια απίστευτη ενέργεια μεταξύ σας. Σας ενώνει κάτι που ίσως ακόμη δεν το έχετε καταλάβει καλά και εσείς τη δύναμή του. Έχετε πολύ μεγάλη δύναμη, λέει, σε αυτό το άτομο, παρόλο την κρατάει αυτή την ψυχρή στάση. Μάλιστα, για να δούμε. Για να δούμε πώς θα εξελιχθεί το άνοιγμα. 4 πεντάκτηνα. Λοιπόν, εδώ δείχνει ότι θέλετε μία σταθερότητα και πολύ καλά κάνετε. Θέλετε να ξέρετε τι σας γίνεται, πάλι θα πω πολύ καλά κάνετε. Στο παρελθόν έχουν συμβεί κάποια ακραία γεγονότα που μπορεί να είχαν να κάνουν και με χρήματα, με σταθερότητα στο σπίτι σας, θα κάνετε σπίτι, δεν θα κάνετε σπίτι μαζί. Γενικά, όμως η αλήθεια είναι ότι είναι μια σχέση ζωής, μια σταθερή σχέση, η οποία περνάει σκαμπανεβάσματα λόγω της καρμικότητας. Με τα 9 πεντάκτηνα δείχνει επανασύνδεση, δείχνει μια κυρία εδώ η οποία δουλεύει πολύ τον εαυτό της, τον εκπαιδεύει τον εαυτό της απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο και στις παραξενιές του, θα ήθελα να πω, ή αυτό βγαίνει να σου πω. Βασικά δεν χρειάζεται να εκπαιδεύσεις τον εαυτό σου για τους άλλους, τον εκπαιδεύεις για σένα, για να ζήσεις αυτά που θέλεις εσύ και αν θέλουν να τα ζήσουν και οι άλλοι μαζί σου, ακόμα καλύτερα. Άμα δεν θέλουνε, οκ, δεν τρελαθήκαμε κιόλας, εντάξει. Τα βιώνεις όλα αυτά εσύ στη σκέψη σου με μια προδοσία, 10 ξύφη, και αυτή η κάρτα βγαίνει πάντα. Όμως αυτή η κάρτα λέει ότι τελείωσε τώρα πια. Δηλαδή φεύγει ένα τεράστιο βάρος, βλέπεις φεύγουν τα ξύφια, ενώ σε είχε προδώσει, τώρα εσύ το ένιωθες ότι σε πρόδωσε αυτός ο άνθρωπος. Ένιωθες μια προδοσία τέλος πάντων εδώ, αλλά βλέπεις τα σπαθιά τώρα φεύγουν από την πλάτη σου, φεύγει ένα βάρος από πάνω σου με αυτή την επανασύνδεση και επίσης αυτό το άτομο που συζητάμε έχει κάποιον εθισμό. Εθισμό μπορεί να έχει στο οτιδήποτε, δεν είναι απαραίτητα να είναι ο τζόγος εθισμός ή τα ναρκωτικά, έτσι δεν είναι, μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Βασιλιάς Ράβδων βγαίνει εδώ, ίσως έχει και εθισμό στον εγωισμό, τι να πω, γιατί ο βασιλιάς των Ράβδων τα κάνει κάτι τέτοια. Είναι ένας εγωιστής που θέλει το θαυμασμό σου, θέλει να είσαι εκεί ό,τι θέλει αυτό το άτομο πρώτα και μετά εσύ. Ίσως εκεί λίγο τα χαλάσατε, γιατί είστε κι εσείς, από ό,τι βλέπω, ήσασταν τουλάχιστον πολύ δυναμικές όταν ήσασταν με αυτό το άτομο, ή δυναμική αν είσαι αγόρι που ακούς. Τέλος πάντων δείχνει εδώ ότι αυτός ο άνθρωπος θέλει να πηγαίνει σύμφωνα με τα δικά του κίνητρα ή σύμφωνα με το δικό του ρυθμό. Καταλαβες, εκεί είδαμε ότι κάπως τα χαλάσατε και ο ακόλουθος Ράβδων κατά πόδας που
Άμα θα δεις το χθεσινό live, θα δεις ότι βγήκε πάλι το ίδιο. Δηλαδή, είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος τείνει να είναι ανάμεσα στον ακόλουθο και τον βασιλιά, δηλαδή είναι όριμος, είναι ανώριμος, δεν ξέρει μερικές φορές τι θέλει, μερικές φορές παίζει, μερικές φορές θέλει να νιώθει ότι είναι αρεστός παντού ή αρεστή και κάνει κάτι τσαλίμια, να στο πω έτσι, ίσως γιατί δεν έχει τρομερή αυτοπεποίθηση ή δεν έχει πολύ μεγάλη εμπειρία. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Με τον ακόλουθο Ξυφών δείχνει επικοινωνίες περίεργες λοιπόν. Δείχνει επικοινωνίες που θα σε προκαλούν, ρε παιδί μου, λίγο αυτές οι επικοινωνίες. Θα δεχτείς μια πρόκληση από αυτό το άτομο και θα σου είναι λίγο δύσκολο να καταλάβεις τι ακριβώς θέλει. Εδώ, στο λέω πάντα, πρέπει να εξετάσεις πολύ λεπτομερώς τα μηνύματα ή την επικοινωνία να έχετε, ας πούμε, με το τηλέφωνο, να το πω έτσι, να εξετάσεις τα λόγια αυτού του ανθρώπου τι μπορεί να κρύβουν από πίσω. Δηλαδή, άλλα θέλει να πει, άλλα λέει, τα κάνει λίγο μαντάρα στο κεφάλι του και τι άλλο θέλω να σου πω γι' αυτό, ότι σε προκαλεί σε σημείο να δεχτείς τους όρους του. Καταλαβες? Ίσως θέλει να σε βρει μπόση πια που λέμε. Με τον τροχό δείχνουν να αλλάζουν τα πράγματα, να γυρίζουν, να έρχονται τα πάνω κάτω, φαντάζομαι προς το καλύτερο, θα δούμε βέβαια. Ή θέλει αυτό το άτομο να τα αλλάξει όλα, να σε αλλάξει και εσύ ίσως δεν άλλαζες, είπαμε ήσουν και εσύ ισχυρή προσωπικότητα. Τέλος πάντων, για να δούμε με τον τροχό τι βγαίνει, το αστέρι, wow, πάρα πολύ ωραία κάρτα, βγήκε. Κοίταξε να δεις, εδώ λέει να το πιστεύεις. Παρόλα όσα έχουν συμβεί, να το πιστεύεις ότι μπορεί να πετύχει. Μέσα σε όλο αυτό το κλίμα το περίεργο, με τον τροχό και το αστέρι, δείχνει ότι μπορούν να γυρίσουν όντως τα πάνω κάτω και να θεραπεύσετε τις πληγές σας και να γίνουν τα όνειρά σας πραγματικότητα και των δυο τα όνειρα. Μάλλον όλο αυτό γίνεται για να βρείτε τα πατήματά σας. Για μένα αυτό είναι βασικά. Γιατί αυτό το άτομο, όπως σου είπα, ναι μεν βρίσκεται ανάμεσα στον ακόλουθο και τον βασιλιά, δηλαδή ή δεν έχει εμπειρία ή είναι πολύ ανώριμο. Αλλά τι γίνεται τώρα? Αυτό το άτομο θέλει να κάνει και την επιλογή με εσένα καθαρή, δηλαδή να είναι καθαρή. Γιατί αυτή τη στιγμή κάτι έχει διαστραβλώσει τη σκέψη του ή τη σκέψη της. Ίσως κάποια άτομα γύρω. Τέλος πάντων, εδώ λέει ότι θα προχωρήσετε παρακάτω, θα καθαρίσει αυτό το πράγμα, για να δούμε. Ναι, και έρχεται μία ολοκλήρωση, 10 κύπελα, εσάς σας βγάζει γάμο, το φωνάζω, το χτυπιέμαι εδώ πέρα και πόσο καιρό, σας βγάζει γάμο λοιπόν, μία ολοκλήρωση με το αστέρι και τον τροχό, απλά πρέπει να περάσετε λίγο ακόμα, κάποια γεγονότα ίσως δυσάρεστα για να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα περισσότερο. Στην ουσία αυτό έχει να κάνει με το ξεκαθάρισμα. Κάτι το προσπαθεί να συνεφέρει, βρίσκεται σε μία ταλάντευση με τα δύο πεντάκτηνα. Ίσως, ας πούμε, σκέφτεται ότι... όχι ίσως, σκέφτεται ότι με σένα πρέπει να κάνει κάτι σταθερό, τα 10 κύπελα, δεν παίζει κάτι άλλο. Και οπότε λίγο, ξέρεις, αφιταλαντεύεται, περισσότερο σου λέω γύρω-γύρω είναι λίγο κάποια άτομα που... Αχ, συγγνώμη παιδιά. Είναι κάποια άτομα γύρω από αυτό το πρόσωπο, το οποίο λίγο τον μπερδεύουν, καταλαβες. Ίσως τώρα που χωρίσατε να έχει πει κάποια λόγια, να μην μπορεί να τα πάρει πίσω, να μπερδεύεται, να ξεμπερδεύεται, αλλά άκουσε, αν τα αποφασίσει αυτό το άτομο, δεν θα τους υπολογίσει. Απλά τώρα επειδή βρίσκεται σε μια χαλαρή κατάσταση, γι' αυτό ταλαντεύεται. Τώρα παίρνει κάποιες γνώμες, αλλά στο τέλος δική του θα είναι η απόφαση. Γιατί από τα 7 κύπελα θα βγει αυτό το άτομο. Και ό,τι έχει μπει ανάμεσά σας ως εχθρός θα ξεκαθαρίσει. Αυτό είναι το σημαντικό. Με τα 8 πεντάκτηνα δείχνει ότι κάνατε πολλή δουλειά εσείς. 8 και 9 πεντάκτηνα να τα γυρίσετε τα πράγματα. Δηλαδή δουλεύετε πραγματικά σκληρά πάνω σε αυτό, σε κάτι πάρα πολύ απαιτητικό για σας. Γιατί και εσείς ίσως είχατε τα θέματά σας και ίσως μια ανασφάλεια,
Όταν λέμε ότι πρέπει να εκπαιδευτούμε, πρέπει να εκπαιδεύσουμε τον εαυτό μας στη σιγουριά μας, στην αυτοπεποίθησή μας και τέτοια. Άρα, με τα 8 πεντάκτηνα έπρεπε να δουλέψετε εκ των έσω εσείς για να, ξέρεις, για να δείτε τι θα γίνει και πώς θα γίνει, δηλαδή σε ό,τι αφορά αυτόν τον άνθρωπο πάντα. Αν μπορείτε τέλος πάντων να δεχτείτε κι εσείς αυτό το χαρακτήρα. Ναι, μεν είναι καρμικό και δεν μπορείτε να σταματήσετε να το σκέφτεστε, αλλά με τις ιδιοτροπίες που βγάζει κι εσείς βρεθήκατε σε δύσκολη θέση, βλέπω, εδώ. Κάτω από το αστέρι δείχνει, πάνω είναι τα 10 ξύφη, κάτω είναι τα 3 ξύφη. Εδώ υπάρχει πάρα πολύ ζήλια για εσάς σαν ζευγάρι. Μιλάμε για απίστευτη ζήλια γύρω σας. Πραγματικά, σας ζηλεύει όλος ο κόσμος. Θα μου πεις τι ζηλεύει από εμάς. Δεν ξέρω. Όχι, ξέρω, τη δύναμή σας ζηλεύει, αυτό που βγάλαμε στην αρχή, αλλά τι είναι αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου. Και με τη ζήλια αυτή υπάρχει αυτό που λέμε γλωσσοφαγιά, αρνητικότητα, ξέρεις. Για να δούμε στα 7 κύπελα. Στα 7 κύπελα δικαιώνεσαι, δηλαδή έρχεται μια ισορροπία. Έρχεται μια ισορροπία η οποία ταλανίζει και εσάς και το άλλο άτομο ίσως και καιρό, είτε είστε μαζί είτε όχι, δηλαδή να χωρίζετε, να τα ξαναφτιάχνετε, να χωρίζετε, να τα ξαναφτιάχνετε. Και με τα 2 κύπελα, ναι παιδιά, εντάξει, 10 και 2 κύπελα, οκ. Σου είπα, Παναγιά μου, δεν γίνεται αυτό το ζευγάρι να είναι χώρια. Δεν γίνεται, όσο και να μην το θέλουν γύρω, οι διπλανοί, τα ξαδέρφια, οι φίλοι και όλοι αυτοί, αυτό το ζευγάρι δεν μπορεί να ζήσει χώρια. Έχει μια σύνδεση απίστευτη, έχει συνδεθεί κάτω από απίστευτες καταστάσεις, δηλαδή σε άλλη περίπτωση θα έλεγες «Μα δεν γίνεται αυτό που λες, πώς συνδέθηκα εγώ με αυτό το άτομο» και από την πρώτη στιγμή ήξερα ότι είναι δικό μου αυτό το άτομο, καταλαβες. Μια απίστευτη δύναμη λοιπόν, την οποία μπορεί κάποιες στιγμές όταν είστε ευάλωτοι να χάνετε λίγο αυτό, αλλά με τα 2 κύπελα δείχνει ότι θα ξαναερωτευτείτε από την αρχή ο ένας τον άλλον. Θα κάνετε δηλαδή σαν μια καινούργια σχέση ανανεωμένη, θα συγχωρέσετε ο ένας τον άλλον, και οι δυο λοιπόν είπαμε ότι κάνατε κάποια λάθη, θα τελειώσουν οι προκλήσεις που συνέβαιναν μεταξύ σας και θα κάνετε κάτι σαν μια ανταλλαγή, θα ανταλλάξετε λόγια αγάπης τα οποία είναι τα δώρα σας, δώρα κανονικά. Το θέμα είναι ότι εδώ λέει, μην εγκαταλείπεις αυτή τη σκέψη, μην εγκαταλείπεις αυτόν τον άνθρωπο, λέει, γιατί τον αγαπάς πραγματικά και σε αγαπάει πραγματικά. Δηλαδή πραγματικά, και εγώ θα σου πω, άκου τα λόγια μου, γιατί τα λέω με βάθος, δηλαδή όταν λέω σε αγαπάει και τον αγαπάς, το πιστεύω απόλυτα. Με κεντρική σου κάρτα το αστέρι σβήνει όλα τα υπόλοιπα, είναι η πιο ισχυρή κάρτα, ό,τι υπάρχει γύρω το σβήνει, το κακό, και το θεραπεύει. Και όλα αυτά γίνανε για να βάλετε ασπίδα σαν σχέση, ώστε να μην ξανασυμβούν τόσο ακραία γεγονότα. Γιατί εδώ κάτι έχει γίνει κάπως ακραίο από ό,τι βγαίνει μέχρι στιγμής. Λοιπόν, πάμε να ρωτήσουμε εδώ πέρα κάποιες ερωτήσεις, να δούμε τι γίνεται. Θέλω να δω πάνω στο αστέρι τι βγαίνει, γιατί είναι η πιο σημαντική κάρτα. Πάνω στο αστέρι βγαίνει ότι νιώθετε μοναξιά ο ένας μακριά από τον άλλον και αυτό θεραπεύεται. Στον τροχό επάνω βγαίνει ότι θα αλλάξουν οι σκέψεις σας και από φοβισμένες σκέψεις ή ανασφαλείς σκέψεις θα γίνουν το αντίθετο. Πάνω στα 7 κύπελα αυτό το άτομο βρίσκεται σε ένα χώρο που επηρεάζεται από άλλους στον ίδιο χώρο. Στα 10 ξύφη βγαίνει τύχη επάνω σας, δηλαδή ότι το σύμπαν σας θέλει μαζί, θέλουν δεν θέλουν κάποιοι. Στα 3 ξύφη βγαίνει ότι κερδίζετε όλο αυτό το, δεν είναι παιχνίδι, όλη αυτή την κατάσταση με ένα ταξίδι. Στα 9 πεντάκτηνα δείχνει αυτό που είπα, ότι έπρεπε να εκπαιδεύσετε τον εαυτό σας, να οριμάσετε μέσα από όλο αυτό. Στο βασιλιά των ράβδων βγαίνει το δώρο Θεού, είναι ένα δώρο Θεού αυτός για εσάς και εσείς για αυτόν. Στα 8 πεντάκτηνα βγαίνει ότι μπορεί να είχατε θέματα με τις μανούλες σας, είτε ο ένας είτε ο άλλος, και έπρεπε να θεραπεύσετε πολλά πράγματα του παρελθόντος. Στη δικαίωση βγαίνει ότι δικαιώναστε απέναντι, ίσως ζηλεύατε αυτόν τον άνθρωπο, να τον περιτριγύριζαν γυναίκες και τα λοιπά, και ίσως να είχατε μία ζήλια, όμως δικαιώνεστε γιατί εσάς αυτός θέλει. Στα 4 πεντάκτηνα δείχνει ότι θα κάνετε μια ξεκάθαρη κουβέντα
για τη σταθερότητα αυτή της σχέσης και πώς μπορείτε να χτίσετε ένα σπίτι. Στον ακόλουθο το ράδον βγαίνει ότι έρχεται πιο σίγουρος για τον εαυτό του αυτή τη φορά. Επίσης φοβάται και αυτό το άτομο μήπως το εγκαταλείψατε, γι' αυτό σου λέει έχει μέσα του μια ζήλια απίστευτη που ίσως δεν την έχει εκφράσει ποτέ και γι' αυτό λίγο να σε μπερδεύει. Στον ακόλουθο ξυφών βγαίνει ότι θα γίνουν τεράστιες αλλαγές και γι' αυτό δώστε προσοχή στις λεπτομέρειες. Εδώ με κάποια έγγραφα θα κάνετε μία μετακόμιση. Στα 10 κύπελα βγαίνει η σχέση σας, που πραγματικά όταν βγαίνει αυτή η κάρτα που είναι η σχέση, ρε παιδί μου, ξέρεις. Εσείς συνδέεστε, το είπαμε, το ξανάπαμε, απίστευτα, αλλά ιδιαίτερα στο σεξ. Στα 2 πεντάκτηνα δείχνει ότι θα κάνετε την συμφωνία τελικά. Στα 2 κύπελα δείχνει ότι τραβάτε ακόμη μία ταραχή, για να δούμε πάνω τι βγαίνει, από τους κλέφτες βαμπύρ που υπάρχουν επάνω σας, αλλά τι μας βγάζει στο μέλλον? Η δικαίωση σε εσάς, κάτι που το περιμένετε, γιατί και οι δυο δεν είστε καλά και γιατί αυτή η καρμική σχέση πρέπει να είναι μαζί, να θεραπευτεί. Χρειάζεται λίγη δουλειά ακόμη λοιπόν, δουλειά και από τους δυο σας. Αυτό το άτομο είπαμε ότι τα σκέφτεται λίγο, έχει αποκτήσει κάποιες παραξενιές, όμως σας βγαίνει γάμος στο τέλος, θα τελειώσουν όλα αυτά. Επίσης δείχνει και με τους δυο γονείς σας ότι μπορεί να είχατε κάποιο πρόβλημα και οι δύο. Κεντρική κάρτα για τη μοναξιά σας και εδώ βγαίνει μια δικαίωση. Στη σκέψη σας επάνω βγαίνει το άτομο που μας ενδιαφέρει, που μπορεί να είχε και κάποια ζητήματα με μέλη της οικογένειάς του, αλλά σας έχει πολύ ψηλά παρόλα αυτά, δηλαδή θα αφήσει, ξαναλέω, όλους αυτούς που γύρω σας παίζανε όποιο ρόλο παίζανε, αν χρειαστεί. Μηνύματα επικοινωνίας θα σας βρουν στο σπίτι σας. Στη σχέση σας επάνω βγαίνει ότι χρειαζόταν οι αλλαγές οπωσδήποτε, γιατί είχατε βρεθεί σε μια στιγμή που έπρεπε να αναλύσετε τα θέματά σας. Στο σπίτι σας μέσα πέφτετε εσείς πέφτετε, θα νικήσετε οτιδήποτε κακό υπάρχει. Τύχη απίστευτη επάνω σας, αυτό σας σκέφτεται λέει, και με την κάρτα του Σκορπιού βγαίνει ότι θα αναγεννηθεί αυτή η σχέση πραγματικά μέσα από τις τάχτες της. Και πολλές φορές, επειδή το λέω αυτό και ξέρω ότι ακούγεται λίγο μακάβριο, αλλά όχι, είναι μια καταπληκτική κάρτα, είναι μια κάρτα αναγέννησης, μια κάρτα χαράς. Κλείνουνε οτιδήποτε σας αδίκησε, κλείνει οτιδήποτε έμπαινε ανάμεσά σας ως εμπόδιο. Αυτός ο άνθρωπος και σας σκέφτεται και είναι ερωτευμένος μαζί σας και ξαναλέω σας αγαπά. Θα πάρω και άλλη κάρτα εδώ και άλλη τράπουλα. Λοιπόν, πάνω στη σχέση σας, πάνω στο γάμο και σε εσάς, να δούμε τι βγαίνει. Βγαίνει ότι τώρα είστε στεναχωρεμένοι και οι δύο για αυτό το σπίτι που δεν χτίσατε. Το μήνυμα όμως, ένα μήνυμα στα κορίτσια ιδιαίτερα, λίγο τους στεναχωρεί στην αρχή, γι' αυτό είπαμε ότι λίγο τα μηνύματα στην αρχή θα είναι λίγο περίεργα. Αυτός ο άνθρωπος τον περιτριγυρίζουν γυναίκες γιατί μπορεί να έχει χρήματα. Έχει θέμα με τη μαμά του πολύ μεγάλο. Εννοώ οτιδήποτε θέμα, μπορεί να είναι μαμάκιας, μπορεί κάτι η μαμά του να τον γαλούχισε, τέλος πάντων. Θα μου πεις οι μαμάδες γαλουχίζουν, αλλά αυτός έτσι έχει ένα θέμα. Δεν ξέρω αν θα ταξιδέψετε σε ένα νησί ή τέλος πάντων εκεί στο μέλλον υπάρχει ένα ταξίδι για το ξεκαθάρισμά σας. Ένα δώρο σε αυτό το ταξίδι, η δικαίωση που λέγαμε πριν, το ξεκαθάρισμα βγαίνει ξανά, να θεραπεύσετε οτιδήποτε ήταν άρρωστο με αυτόν τον άνθρωπο, ταξίδι βγαίνει, πάνω του βλέπεις, συνέχεια τον κυνηγάνε αυτόν τον άνθρωπο γιατί έχει χρήματα. Αυτά όμως τελειώνουν όλα, γιατί είπαμε μπαίνετε εσείς και πώς το λένε, εξαφανίζονται όλα τα εμπόδια, εσείς τα σκέφτεστε όμως αυτά. Προσπαθούν να σας τον κλέψουν με κάθε τρόπο, αλλά έχει πάρει καλές αρχές από τη μητέρα του. Επίσης δεν μπορούν να σας το κλέψουν γιατί είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου. Πάλι βγαίνει δικαίωση σε αυτή την αγάπη τη δική σας.
πρέπει να ελευθερωθεί αυτό το άτομο, και γιατί είπαμε ότι κάνει και αυτός ή αυτή κάποιες παράξενες σκέψεις, μια φοβία, λόγω ότι πάλι θα σου πω ότι έπρεπε να διορθώσετε θέματα. Πάλι βγαίνει το ξεκαθάρισμα, αυτή η τράπουλα έχει πολλές φορές τις ίδιες κάρτες. Το ξεκαθάρισμα για να δείτε πόσο ρήμασε όλη αυτή η σχέση. Θα δουλέψετε πολύ για τα όνειρά σας και αυτά που περιμένετε. Ίσως και οι δύο έχετε θέματα από παιδική ηλικία, όμως θεραπεύεστε και παίρνετε το δώρο σας μέσα στο σπίτι σας, στο σπίτι του. Βγαίνει ο πλούσιος άντρας εδώ, πάλι βγαίνει το σπίτι του και το σπίτι σας. Πολύ τύχη πάνω σε αυτό και ο γάμος και η ωριμότητα. Δηλαδή, βλέπουμε λοιπόν ότι, γιατί είναι γρήγορο και ξεκάθαρο το άνοιγμα, βλέπουμε λοιπόν ότι είναι ένα άνοιγμα που έχει βγει απίστευτα πάρα πολλές φορές, απίστευτα. Βγαίνει ένα άνοιγμα που εμένα μου ταιριάζει για το 2024, για τα καρμικά που με την κάρτα του Σκορπιού, ότι πρέπει να αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα στη ζωή τους, για αυτές τις αλλαγές εδώ, για να πετύχει όλο αυτό που θέλουν και οι δύο στην ουσία. Βλέπουμε ότι αυτή η ζήλια και ίσως κάποιος να θέλει να κλέψει από εσάς ή από το άλλο άτομο χρήματα ή δόξα ή κάτι τέτοιο, οπότε είναι λογικό να έχετε αυτούς τους εχθρούς. Αλλά ευτυχώς για εμάς η εχθρότητα τελειώνει και τους βάζει τελικά αυτός ο άνθρωπος με τον βασιλιά των ράβδων, γιατί αν ένας βασιλιάς ράβδων αποφασίσει, σου το είπα κάπου αυτό, να πάρει την κατάσταση στα χέρια του, δεν ακούει τίποτα και κανέναν, αποφασίζει λοιπόν, βλέπεις, ακόλουθος βασιλιάς, έτσι. Αν αποφασίσει λοιπόν αυτό το άτομο, εκεί κάνουμε τώρα, το σκέφτεται, σε έχει ψηλά, σε θεωρεί ανώριμη. Μόλις όλο αυτό λοιπόν το βάλει μέσα στο μυαλό του και ισορροπήσει, και θα το κάνει και σύντομα, θα πάρει τις αποφάσεις για να παντρευτείτε, να είστε μαζί τέλος πάντων, και να γίνει, ας πούμε, να έρθει η τύχη πίσω. Είδες εδώ με το χέρι του Θεού, είπαμε ότι 2 φορές, 2 κάρτες στη σειρά μας βγάζει ότι το σύμπαν σας θέλει μαζί, ούτως ή άλλως. Τώρα δεν έχω να πω κάτι άλλο. Δηλαδή είναι απλό, λιτό και ξεκάθαρο το άνοιγμα. Επανασύνδεση, με όχι απλά ξεκαθαρίσματα, με πολύ σίγουρες αποφάσεις. Μια σιγουριά βγάζει το άνοιγμα, ενώ στην αρχή ήταν λίγο ταλαντευότανε, τώρα βγάζει μια σιγουριά, και μάλιστα απίστευτη σιγουριά. Εδώ, σε αυτό το σημείο βγαίνει ο γάμος συνέχεια, πρόσεξες. Τέλος πάντων, εγώ το εύχομαι, παιδιά, σε όλους μας να συμβούν καλά πράγματα στη ζωή μας, στα ερωτικά, σε όλα, στην υγεία πάνω απ' όλα. Και πάλι θα σου πω ότι ακόμα μία φορά ορίμασε μέσα από το να εκπαιδεύεις, να μάθεις να εκπαιδεύεις τον εαυτό σου, γιατί τι είπαμε, ότι αξίζεις και θα έρθουν τα καλύτερα στη ζωή σου μέσα από τη δουλειά που θα κάνεις μόνο με τον εαυτό σου, εσύ και κανένας άλλος. Και όταν θα είσαι εσύ δυνατός, αυτό θα δουλέψει απίστευτα μέχρι σε σημείο που δεν θα το πιστεύεις ούτε εσύ, ούτε και οι άλλοι γύρω σου. Είσαι ένα άτομο που σταμάτα να λες τη χαρά σου, γιατί είσαι ένα άτομο κοινωνικό και λες, μεταφέρεις τη χαρά σου, δεν χαίρονται κανένας με την ευτυχία σου, να το ξέρεις, κανένας όμως, μόνο ίσως 1-2 δικά σου πολύ προσωπικά άτομα, οπότε σταμάτα το αυτό, γιατί πραγματικά δημιουργεί ζήλια. Και κάποιος να είναι ακόμη και μακριά και να ξέρει απλά για τη σχέση σας. Δημιουργεί απίστευτη ζήλια, άκουσέ με, δηλαδή αυτό ίσως πρέπει να θωρακίσεις πολύ καλά, όχι ίσως, για μένα ναι, αυτό πρέπει να θωρακίσεις πάρα πολύ καλά, να μην μεταφέρεις αυτήν τη χαρά σου τόσο έντονα στους άλλους ή τέλος πάντων καθόλου. Ζήσε εσύ την ευτυχία σου
και άσε τον κόσμο τον υπόλοιπο να μάθει, να βρει, να ζήσει τη δική του ευτυχία. Εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ για τις εγγραφές σου. Αν κάνεις εγγραφή, πάτα στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, το κουδουνάκι. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κανένα 2 βίντεο παραπάνω, μικρής διάρκειας βέβαια, έτσι. Το Taromania Destiny είπαμε είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρεούλα. 2 ώρο, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.